προς Σάντα Ρόζα. Τώρα Σπύρου Κυπριανού. Εδώ η Μακαρίου. Και να μπούμε στην οδό Στάση Κράτους. Να τη δούμε την οδό Στάση Κράτους φωτισμένη, αλλά χωρίς κίνηση στους δρόμους. Ασύσουμε δεξιά που είναι η Μακαρίου. Να δούμε και την Μακαρίου προς την Εστολίζα. Εδώ θα κάνουμε και μια μικρή παρανομία, αν μπορούμε. Νομίζω και ο μπροστινός μου αυτήν την παρανομία θέλει να κάνει. Η Κύπρος, η χώρα των ομοταγών. Έκανε την παρανομία του, θα την κάνουμε και εμείς την παρανομία μας. Και μπαίνουμε στην Μακαρίου που είναι στολισμένη με τα δικά της φωτάκια. Ασύσουμε δεξιά από τα φώτα της αστυνομίας Λάρνακος, εδώ η αστυνομία Λάρνακος, και να πάρουμε τη λεωφόρο Σπύρου Κυπριανού προς Σάντα Ρόζα. Λευκοσία ήσυχη στους ρυθμούς των Χριστουγέννων το 2016, όπου ο κόσμος αναμένει την λύση. Ή την καταστροφή, ο καθένας όπως το βλέπει. Και πάμε προς τα φώτα του Γαβριλίδη. Εδώ δεξιά μας είναι το Κώστα Καφέ. Και όλα καινούργια καταστήματα που γίνονται και το Ιταλικό εστιατόριο. Εκεί στη γωνία το Starbucks. With Frank Ferrer only on Kiss FM Cyprus.